δεκαήμερο του Φεβρουαρίου και είναι πολύ καλή εποχή για μας εδώ που είμαστε νότια, κοντά στη θάλασσα, να αρχίσουμε σιγά σιγά να φτιάχνουμε το σπόριό μας για τα ανοιξιάτικα και τα καλοκαιρινά λαχανικά μας, τις ντομάτες μας, τις μελιτζάνες μας, τις πιπεριές μας και όλα αυτά τα οποία θα έχουμε για να τρώμε το καλοκαίρι. Θα δείξουμε λίγο κάποια τεχνική πώς μπορούμε να το κάνουμε. Συνήθως εγώ προτιμάω σπόρους από παραδοσιακές ποικιλίες και αποφεύγω να αγοράζω έτοιμα υβρίδια φυτά από φυτόριο. Ο λόγος είναι ότι έτσι μπορώ να επιλέξω τη συγκεκριμένη ποικιλία που μου αρέσει, από την οποία κρατάω σπόρο από την περσινή παραγωγή και την χρησιμοποιώ την επόμενη χρονιά, με αποτέλεσμα το κόστος να είναι μηδενικό. Και δεύτερον, διαιωνίζουμε τις παλιές παραδοσιακές ποικιλίες που διαφορετικά θα χαθούν. Οι σπόροι που έχω πάρει είναι οι περισσότεροι από το πελίτη, είναι από φίλους καλλιεργητές από το πελίτη, και μετά έχω επιλέξει κάποιες συγκεκριμένες ποικιλίες που έχουν ευδοκιμήσει στο χώρο που εγώ καλλιεργώ και τις χρησιμοποιώ κάθε χρόνο κρατώντας σπόρο δικό μου. Θα σπείρουμε τους σπόρους μας και αυτό μπορούμε να το κάνουμε με πολλούς τρόπους. Υπάρχουν αυτές οι θήκες οι οποίες στο εμπόριο που είναι έτοιμες. Αυτή η συγκεκριμένη είναι μια καρτέλα η οποία έχει 96 θέσεις, έχει στον πάτο μια τρύπα για να αποστραγγίζει το νερό, έτσι, και μπορούμε εκεί να σπείρουμε ένα-δύο σποράκια σε κάθε θέση. Υπάρχουν αυτού του τύπου οι θέσεις που είναι τα ποτηράκια, τα γλαστράκια τα οποία είναι πιο μεγάλα και μπορούν να κρατήσουν καλά το ριζικό σύστημα και να μεταφυτευτούν μετά κατευθείαν, βεβαίως αφαιρώντας το πλαστικό, τα οποία μπαίνουν σε αυτές εδώ τις βάσεις, ο οποίος είναι όμως 20 θέσεων, με αποτέλεσμα να μας κρατάνε πολύ χώρο. Υπάρχει η λύση του να χρησιμοποιήσουμε κυπελάκια που μπορεί να είναι είτε από γιαούρτι είτε από συσκευασίες του σούπερ μάρκετ έτοιμες, τις οποίες τις τρυπάμε στον πάτο για να μπορεί να στραγγίζει καλά το νερό και τις χρησιμοποιούμε. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από τα φυτόρια συγκεκριμένα έτοιμα σακουλάκια, τα οποία και αυτά είναι τρυπημένα εδώ και ανοίγουν και μπορούμε ένα-ένα να τα γεμίζουμε με χώμα και να βάζουμε το κάθε φυτό μέσα. Εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ μια άλλη μέθοδο. Έχω φτιάξει αυτά εδώ τα τσίγκινα πολλαπλών χρήσεων σκεύη, τα οποία έχω τρυπήσει στο πάτο για να φεύγει το νερό. Είναι σε σχήμα κονικό ώστε να μπορεί να βγαίνει εύκολα το χώμα. Γεμίζω και σπέρνω τους σπόρους μου σε αυτά. Τα σπέρνω όλα μαζί, δηλαδή ένα είδος όλο μαζί εδώ μέσα, πυκνά, και όταν μετά από κανένα μήνα, 1,5 περίπου μεγαλώσουν αυτά και αρχίζουν και γίνουν περίπου τόσα, τα βάζω ένα-ένα σε σακουλάκια ή σε κυπελάκια τέτοια. Ας ξεκινήσουμε να δούμε τις περιπτώσεις αυτές μία προς μία. Καταρχάς ξεκινάμε από το χώμα. Παίρνουμε από τα φυτόρια ένα σακί χώμα, φυτόχωμα, το οποίο είναι τύρφη συνήθως. Διαλέγουμε καλής ποιότητας χώμα, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε καλής ποιότητας χώμα, το οποίο θα είναι ένα καλό υπόστρωμα για να μεγαλώσουν οι σπόροι μας. Έτσι. Κοιτάμε να διαθέσουμε κάποια χρήματα για καλό χώμα, γιατί αυτό θα βοηθήσει την ανάπτυξη των φυτών. Εάν πρόκειται για τέτοιου είδους θέσεις μεγάλες, θα ξεκινάμε αφρατεύοντας το χώμα λίγο μέσα στη σακούλα, να γεμίσουμε τις θήκες. Αφού λοιπόν έχουμε γεμίσει τις θήκες μας και τις έχουμε καθαρίσει έτσι, πατάμε στο κέντρο της κάθε μιας γρήγορα με το δάχτυλο για να κάνουμε μία γούβα να πέσει μέσα ο σπόρος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το κάνουμε, πρώτον γιατί έτσι πατικώνουμε το χώμα, γιατί είναι αφράτο, και δεύτερον βοηθάμε και κάνουμε μία θέση ώστε να μπει ο σπόρος μέσα για να μπορέσει να μείνει μέσα σε ένα βάθος που χρειάζεται για να φυτρώσει. Το ίδιο κάνουμε και στα κυπελάκια μας, κάνουμε στο κέντρο περίπου μια γούβα, εδώ και εδώ.
Στην περίπτωση που θα σπείρουμε σε ένα μεγάλο δοχείο πολλούς σπόρους πυκνά, δεν χρειάζεται να το πατικώσουμε, να κάνουμε τρύπες δηλαδή, το πατικώνουμε ελαφρά με το δάχτυλο. Αυτό το πατήκωμα είναι πολύ καλό γιατί βοηθάει στο να κρατάει την υγρασία στο χώμα πάνω, να μην εξατμίζεται και να μας κάνει πιο εύκολη το φύτρωμα του σπόρου. Έχουμε πάρει τώρα ένα μπουκάλι, το οποίο το καπάκι το έχουμε τρυπήσει, έτσι, και είναι σαν ποτιστήρι, ή μπορούμε να πάρουμε ένα ποτιστήρι. Καλό είναι πριν σπείρουμε το σπόρο να βρέξουμε το χώμα, να υγρανθεί καλά, για να μπορέσει ο σπόρος να φυτρώσει. Ο σπόρος για να φυτρώσει θέλει ζέστη και υγρασία σε πρώτη φάση. Δεν έχει ακόμα την ανάγκη του νερού. Άρα λοιπόν βρέχουμε καλά το χώμα και ετοιμάζουμε το κάθε υπόστρωμα για να δεχτεί το σπόρο. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ νερό, μας ενδιαφέρει το πάνω κομμάτι, έτσι κι αλλιώς ο σπόρος ακόμα δεν έχει ρίζα να πάει βαθιά. Αυτό που μας νοιάζει είναι να είναι βρεμένο το πάνω κομμάτι του χώματος. Πριν βάλουμε τα σποράκια μας, εμείς εδώ έχουμε 3 διαφορετικές ποικιλίες. Έχουμε 2 ποικιλίες ντομάτας και μια ποικιλία πιπεριάς να φυτέψουμε. Πριν κάνουμε οτιδήποτε και προκειμένου να ξεχαστούμε και να μπερδευτούμε, καλό είναι να έχουμε γράψει σε αυτοκόλλητα χαρτάκια με έναν ανεξίτηλο στυλό ή μαρκαδόρο το είδος που είναι στην κάθε θήκη. Αν υποθέσουμε ότι εδώ ας πούμε έχω 2 ποικιλίες ντομάτας, έτσι έχω γράψει τα χαρτάκια, οπότε πριν σπείρω οτιδήποτε κολλάω ένα χαρτί επάνω για να ξέρω ακριβώς τι έχω σπείρει. Τώρα λοιπόν είμαι έτοιμος να βάλω το σπόρο μου. Εδώ θα βάλουμε 1 με 2 σποράκια σε κάθε θέση περίπου, σε κάθε θήκη από τις 96 θέσεις. Έχουμε αρκετό σπόρο, θέλει λίγο υπομονή. Παίρνουμε τα σπόρια μας, τα οποία είναι πολύ λεπτά, και προσπαθούμε να ρίξουμε 1-2 σποράκια σε κάθε θέση. Ακόμα και παραπάνω αν πέσουνε δεν μας πειράζει, θα κάνουμε αραίωση μετά, αλλά καλό είναι να μην χαραμίζουμε και το σπόρο μας και ό,τι παραπάνω πέφτει μπορούμε να το παίρνουμε με ένα τσιμπιδάκι μικρό ή με τα χέρια μας. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, στα θικάκια θα βάλουμε 1-2 σποράκια στην κάθε θέση, ώστε αν δεν φυτρώσει το ένα θα φυτρώσει το άλλο και θα έχουμε επιτυχία. Όταν μετά αν φυτρώσουν και τα δύο, θα κρατήσουμε το καλύτερο. Στην περίπτωση αυτή, στο δοχείο αυτό, σπέρνουμε αρκετά πυκνά τους σπόρους μας, δεν μας πειράζει. Βέβαια, όχι και πάρα πολύ πυκνά, γιατί θα πάνε χαμένοι οι σπόροι. Νομίζω ότι αυτή η πυκνότητα είναι αρκετά καλή. Δεν μας πειράζει αν θα γίνει το ένα κοντά στο άλλο και θα μεγαλώσει. Θα τα αφήσουμε όλα αυτά τα σποράκια να φυτρώσουν όσα φυτρώσουν και μετά θα κάνουμε την επιλογή μας και θα τα βάλουμε σε κυπελάκια ένα-ένα μόνο του. Αφού έχουμε σπείρει κανονικά τους σπόρους μας και τους έχουμε αραιώσει λίγο με μια λαβίδα, ας πούμε, ή με το χέρι, μπορούμε τώρα, όπως είναι βρεμένο το χώμα, να το σκεπάσουμε από πάνω με άλλο χώμα και να ξαναποτίσουμε. Με απαλές κινήσεις παίρνουμε χώμα και σκεπάζουμε ελαφριά τους σπόρους μας. Δεν θέλουμε πολύ μεγάλο βάθος. Συνήθως οι σπόροι μας, ένας γενικός κανόνας είναι όσο είναι το πάχο του σπόρου, άλλο τόσο χώμα από πάνω. Έτσι. Άρα εδώ στους σπόρους της ντομάτας μιλάμε για 1-2 χιλιοστά χώμα πάνω από το σπόρο, όχι παραπάνω. Για να μπορέσει ο σπόρος
να φυτρώσει, να μπορέσει να σπάσει την κρούστα του χώματος και να βγει έξω. Ρίχνουμε λοιπόν από πάνω απαλά χώμα. Το στρώνουμε όμορφα με το χέρι, έτσι ώστε να σκεπαστήσει ο σπόρος, και αν δούμε ότι βρέχοντας το χώμα οι σπόροι εμφανίζονται, τοπικά πάμε και ρίχνουμε λίγο χωματάκι ακόμα, ώστε να καλυφθούν. Καλό είναι ο σπόρος να μην φαίνεται, γιατί θα στεγνώσει και δεν θα φυτρώσει καλά. Το ίδιο κάνουμε και εδώ. Φυτεύουμε, σκεπάζουμε τους σπόρους μας, και το ίδιο κάνουμε και στο μεγάλο δοχείο. Μια ελαφριά κρούστα χώματος είναι ό,τι πρέπει. Δεν ξεχνάμε να πατικώσουμε το χώμα μας πάλι με το χέρι, έτσι ώστε να διατηρεί την υγρασία του. Να θυμάστε ότι το αφράτο χώμα έχει κενά αέρος όπου εξατμίζεται το νερό, ενώ το πατικωμένο κρατάει, συγκρατεί την υγρασία, και αυτό εμείς το θέλουμε. Το ίδιο και εδώ. Πατάμε στις θήκες καλά. Και το τελευταίο που έχουμε να κάνουμε πριν αφήσουμε τους σπόρους μας να βλαστήσουν είναι να ρίξουμε λίγο νεράκι επιπλέον από πάνω. Ένα ελαφρύ πότισμα είναι ό,τι πρέπει. Επειδή με το νερό είναι κάτι το οποίο γίνονται πολλά λάθη, καλό είναι το νερό να είναι με μέτρο. Το πάρα πολύ νερό θα μας σαπίσει το σπόρο και δεν θα τον κάνει να φυτρώσει. Το λίγο νερό πάλι δεν θα μπορέσει να φυτρώσει ή δεν θα έχει την υγρασία να φουσκώσει. Καλό είναι να ελέγχουμε και να ποτίζουμε ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες και το χώρο που θα έχουμε βάλει το σπορείο μας. Να ελέγχουμε με το χέρι μας αν είναι υγρό το χώμα. Να είναι ελαφρά υγρό το χώμα θέλουμε. Ούτε πολλά νερά, ούτε λίγα νερά. Τώρα, ο καλύτερος χώρος για να μπουν αυτά είναι μέσα στο σπίτι, συνήθως αν είμαστε στην πόλη, σε ένα παράθυρο που να το βλέπει ο ήλιος και να είναι μέσα προφυλαγμένο. Θέλουμε αρκετή ζέστη και την υγρασία. Και θα φροντίσουμε, η ντομάτα θεωρητικά σε μερικές μέρες θα φυτρώσει, η πιπεριά θα αργήσει λίγο παραπάνω. Συνήθως η πιπεριά κάνει 10 μέρες. Η ντομάτα σε λιγότερο, σε 5-6 μέρες θα πρέπει να αρχίσει να σκάει, να φυτρώνει. Έτσι. Συνεχίζουμε να ποτίζουμε και να βλέπουμε την πρόοδο των φυτών και να τα περιποιούμε. Θα παρακολουθούμε μαζί την πρόοδο των φυτών, να δείτε και εσείς πως αναπτύσσονται. Νομίζω ότι αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος να έχουμε δικά μας φυτά από παλιές παραδοσιακές ποικιλίες, όπου θα γευτούμε γεύσεις οι οποίες είναι ελαφρώς ξεχασμένες, τουλάχιστον σε σχέση με αυτά που αγοράζουμε από το μανάβι.